Ο Ιωθόρ, ακούγοντας τα όσα είχε πει ο Χάρης, έκανε ένα βήμα μπροστά και ήρθε σχεδόν πρόσωπο με τον γιατρό που τον παρατήρησε ξαφνικά, μάλλον ευνηδιασμένος. «Μήπως εσείς?» «Λέω, μήπως είσαστε ο κύριος Ιωθόρ?» ρώτησε σχεδόν χωρίς φυγμό ο Χάρης. «Όχι. Δεν είμαι ο κύριος Ιωθόρ, όπως το εννοείς εσύ. Είμαι ο Ιωθόρ, αυτός που σου είπε ο μοναχός Μάξιμος». «Ναι». «Συγγνώμη, δεν σας γνωρίζω, με συγχωρείτε, χαίρομαι πολύ που σας συναντώ». «Νομίζω πως ακούσατε όσα είπα, πήγε να ρωτήσει μάλλον, χωρίς να ολοκληρώσει τη φράση του». Ο Ιωθόρ δεν είπε τίποτα. Έβαλε το χέρι του στον ώμο του γιατρού και τον οδήγησε προς ένα κοντινό παγκάκι σε κάποια μικρή απόσταση. Εκεί άρχισαν να συνομιλούν όπως φάνηκε, ενώ εγώ προσπάθησα να σταματήσω την ερατό που έκανε κίνηση όπως έδειξε να πάει προς το μέρος τους. «Καλύτερα άφησε τους για λίγο μόνους, μην τους διακόψεις. Νομίζω πως, ό,τι του λέει ο Ιωθόρ θα είναι πολύ σημαντικά και χρήσιμα για τον ίδιο». Ξαφνικά η ερατό σκύρτησε και έβγαλε μια περίεργη κραυγή, δείχνοντας προς το μέρος τους. «Θεέ μου! Πού πήγαν?» «Δεν κάθονται στο παγκάκι. Εξαφανίστηκαν». Κοίταξα προς το μέρος που καθόντουσαν. Ξαφνιάστηκα τώρα και εγώ με τη σειρά μου. Δεν ήταν μόνο ο Ιωθόρ και ο γιατρός, αλλά τώρα υπήρχε και ένας τρίτος που καθόταν μαζί τους. Προσπάθησα να δω καλύτερα, αλλά δεν το γνώριζα. Ήταν άγνωστος, τον έβλεπα για πρώτη φορά. Αυτό που κατάλαβα όμως και ήμουν βέβαιος, ήταν πως ο μυστηριώδης ξένος δεν ήταν άνθρωπος, αλλά κάποιος ουράνιος που τον είχε καλέσει ο Ιωθόρ. Αυτή ήταν και η αιτία που η ερατό αυτή τη στιγμή δεν μπορούσε να τους δει. Απλά γιατί δεν της το επέτρεπαν. «Εντάξει, μην ανησυχείς, ερατό, κάπου θα πετάχτηκαν για μια στιγμή και δεν τους πήραμε χαμπάρι». Είπα γρήγορα στην ερατό για να την καθησυχάσω. Την είδα πως ηρέμησε, όταν είδαμε τον Ιωθόρ να επιστρέφει κοντά μας, αλλά μόνος του. Πριν προλάβω να μιλήσω, με πρόλαβε η ερατό. «Τι έγινε? Πού είχατε πάει? Πού είναι ο Χάρης?» «Τον πήγα λίγο πιο κάτω να του δείξω κάτι και μετά έφυγε. Θα το ξαναδούμε όμως σύντομα». «Ναι. Εδώ υπάρχει ένα τόπιμα. Όπως είναι γνωστό, ο Ιωθόρ, όπως και κάθε ουράνιος, υποθέτω πως ποτέ δεν λέει ψέματα, και το έχουμε διαπιστώσει στο παρελθόν. Όμως τώρα αυτός ο κανόνας έχει παραβιαστεί, γιατί εγώ ήξερα την αλήθεια, εκτός από το που βρίσκεται ο Χάρης». Όταν ξαφνικά στο μυαλό μου ακούστηκε δυνατά η φωνή του Ιωθόρ, που δεν ήταν και τόσο ήρεμη αυτή τη φορά. Είναι μία από τις ελάχιστες εξαιρέσεις που ακόμα και ένας ουράνιος μπορεί να πει κάτι διαφορετικό από την πραγματικότητα, όταν συντρέχει σοβαρός λόγος, διαταραχής ή βλάβη στην νόηση και στη ψυχή κάποιου ανθρώπου. Και αν δεν το καταλαβαίνεις αυτή τη στιγμή, θα δοθεί η ευκαιρία να στο εξηγήσω διεξοδικότερα για να το εννοήσεις καλύτερα. Δεν ήθελα να δημιουργηθεί πάλι κάποιο ψυχολογικό τραύμα στην ερατό. Μετά τα όσα έχει περάσει και τα τόσα κακοποιητικά χτυπήματα έχει υποστεί από τους δαίμονες. Εσύ νομίζω ότι καταλαβαίνεις πως ακόμα δεν είναι έτοιμη 100%. Για όλη την αλήθεια. Είχε δίκιο ο Ιωθόρ, τώρα που το σκεφτόμουν. Η ερατό, μετά τη γνωριμία και την επαφή της με τον Ιωθόρ, είχε στοχοποιηθεί από τους δαίμονες και είχε κακοποιηθεί βάναυσα, ψυχολογικά, όπως έχουμε παρακολουθήσει. Συνεπώς, σωστά, ο Ιωθόρ προσπαθούσε με κάθε τρόπο να την προφυλάξει από τις έχιδνες, όπως τους είχε ονομάσει ο ίδιος ο Χριστός στους μαθητές του. Αυτό που είχε απομείνει στο μυαλό μου μετά και τα τελευταία γεγονότα, ήταν η απορία τι είχε γίνει ο γιατρός. Τι να έχει συμβεί, αναρωτήθηκα. Ακόμα δεν μπορούσα να δώσω κάποια εξήγηση, έως τη στιγμή την επόμενη μέρα που συναντήθηκα με τον Ιωθόρ, που ήρθε στην ώρα ακριβώς που είχαμε πει, στη γνωστή καφετέρια της πλατείας, που περίπου ας πούμε είχε γίνει το στέκι, μα στην περίπτωση που είχαμε το χρόνο. Ναι. Ξέρω. Τα ίδια και τα ίδια πάλι. Θα αρχίσεις τις ερωτήσεις και τις εξηγήσεις. Αρχίζω να βαριέμαι. Με προσβάλλεις. Είπα απότομα στον Ιωθόρ, με αυτό που λες. Κάπως ευνηδιασμένος. Πάρε το και μια φορά σαν χιούμορ. Δεν έχω το δικαίωμα κάποια φορά να σε πειράξω κι εγώ? Αφού στο επίπεδο σου υπάρχω και με τους δικούς σας κανόνες. Εντάξει. Το προσπερνάω, του απάντησα. Τι έγινε τελικά με τον Χάρη εχθές? Πώς εξαφανίστηκε έτσι ξαφνικά?
Τα βλέπεις? Άρχισες αμέσως τις ερωτήσεις. Καλά, καλά, μη πεις τίποτα, δεν είναι τόσο σοβαρά τα πράγματα. Και ενώ ήθελες να με ρωτήσεις πρώτα, ποιος ήταν ο άγνωστος ανάμεσα μας το παρέλειψες? Ναι, και αυτό. Θα σε ρωτούσα στη συνέχεια. Του απάντησα. Άλλωστε το κατάλαβα πως ήταν συγχωριανός σου. Καλά. Καιρός ήταν. Έκανα τον Ιωθόρ να γελάσει επιτέλους. Λοιπόν, ο Ασπιθέας, αυτό είναι το όνομα του και ανήκει στην ομάδα του Συνθία, τον οποίο γνώρισες. Ο Ασπιθέας λοιπόν συνόδευσε τον Χάρη στο μοναστήρι του Αγίου Νικόδημου, όπου τους περίμενε ο ηγούμενος, τον οποίο γνωρίζεις και είναι ο πλέον κατάλληλος για να το βοηθήσει να απαλλαγεί από τους δαίμονες. Τα υπόλοιπα τα έχεις καταλάβει σωστά. Και καλά έκανες και απάντησες όπως έπρεπε στην ερατό. Και αυτή είναι το κύριο πρόβλημα μας και όχι όλα τα υπόλοιπα. Είναι πλέον ο καιρός να ανέβει επίπεδο, να μάθει, να γνωρίσει και να μοιηθεί την πραγματική αλήθεια. Και τώρα είναι ευκολότερο που φέρει πλέον και την προστασία του Θείου Οργίλ. Και σε αυτό πρέπει πλέον να επικεντρωθώ γιατί ο χρόνος τελειώνει.